μαθητές από την 6η τάξη με καθαρό άριστα 10 είναι η Μαρία Τρίγκα. Μπράβο Μαρία! Η Μπετιάνα Στρατή, η οποία απουσιάζει σήμερα, και ο Σμαλάρη Διονύης. Ο Διονύσης λοιπόν είναι από το Σίγμα ΤΑΦ ένα τμήμα και η Μαρία, από εδώ, Μαρία μου, από το Σίγμα ΤΑΦ 2. Η Πετιάνα και η Μαρία η Τρίγκα ισοβάθμισαν, έγινε κλήρωση και τη σημαία για την 25η Μαρτίου θα την κρατήσει η Μαρία η Τρίγκα. Και συνεχίζουμε με τους παραστάτες που θα πλαισιώσουν τη σημαία την 28η Οκτωβρίου. Ρόκου Πλειό, συγχαρητήρια Πλειό, ο Δεδρινός Δημήτρης, συγχαρητήρια Δημήτρη, ο Κάτσιος Λευτέρης, συγχαρητήρια Λευτέρη, η Συμμάκου Ευθυμία, συγχαρητήρια, Κατινακιάδη Μαρία. Και την 25η Μαρτίου θα πλαισιώσουν οι εξής μαθητές. Η Στρατή Πετιάνα, η οποία απουσιάζει, η Συρίγου Μαρία. Συγχαρητήρια Μαρία μου. Ο Γκίνης Μίλικαν Γιώργος. Γιώργο, συγχαρητήρια. Έχετε τις υποχρεώσεις της θεατρικές. Η Αντωνιάδη Λαμπρινή και ο Στεφανίδης ο Γιώργος. Γιώργο. Διονύση, σου παραδίδω το εθνικό μας σύμβολο, το αέναο σύμβολο της αγάπης και της ενότητας για την ελευθερία μέσα σε αυτή την όμορφη χώρα, την Ελλάδα μας. Θέλω να την κρατήσεις με περηφάνεια και με τη δική σου δράση να προσθέσεις στον υψηλό συμβολισμό της. Συγχαρητήρια. Θα ήθελα να καλέσω τον κύριο Δράκο να παραδώσει τη σημαία στην σημεοφόρο της 25ης Μαρτίου. Για τη σημασία της σημαίας δεν έχω να προσθέσω τίποτε άλλο πέρα από αυτά που είπε και ο διευθυντής του δεύτερου γυμνασίου Λαβρίου, ο οποίος μίλησε εξαιρετικά. Γι' αυτό το σύμβολο δεν είναι ένα πανί, είναι ένα σύμβολο αγώνα που έχει ποτιστεί πολλές φορές με αίμα στα πεδία των μαχών. Σου εύχομαι να το τιμήσεις και είναι σίγουρα μεγάλη τιμή και σε σένα που το κρατάς και στα υπόλοιπα παιδιά που το συνοδεύουν. Να είστε περήφανοι. Θέλω τα παιδιά να στηθώ καλύτερο. Παρακαλώ πολύ να σηκωθούμε όρθιοι για να αποχωρήσει σήμερα.